Προϊόντα που αξίζουν χρυσάφι δεν υπάρχουν βεβαίως μόνο στις ελληνικές θάλασσες, αλλά και στη γη, στα χωράφια. Καθημερινά περνάμε δίπλα τους και συνήθως δεν τους δίνουμε και ιδιαίτερη σημασία. Για τον κύριο Γιώργο Κολιόπουλο, ο ελληνικός χρυσός είναι το λάδι. Και δεν το πιστεύει απλά, το πουλάει κιόλας. Και το πουλάει ακριβά. Πολύ ακριβά. Είναι η πρώτη φορά που ελαιόλαδο έχει φέρει ανάγλυφη την υπογραφή του ιδιοκτήτη της πάνω στο μπουκάλι. Περιέχει πιστοποιητικό exclusivity, ότι αυτό το μπουκάλι παρήχθη ουσιαστικά για το συγκεκριμένο ιδιοκτήτη την τάδε ημερομηνία, και πιστοποιητικό της εξαιρετικής ποιότητας που φέρει η κατασκευή αυτή. Για αυτή την κατασκευή δουλεύουν 8 άνθρωποι επί 30 μέρες. Η τιμή είναι 11.000 ευρώ. Το λάδι Λάμδα λοιπόν με την ιδιαίτερη συσκευασία πωλείται στα καλύτερα και ακριβότερα καταστήματα του κόσμου. Ακόμη και στο διάσημο Harrods του Λονδίνου. Όταν κάτι είναι καινοτομικό, προκαλεί αναταραχή, να το πω έτσι, στο σύστημα, γιατί έρχεται και ταράζει το status quo. Αυτό συνέβη και με το Λάμδα, γιατί δημιούργησε μια κατηγορία. Οπότε εξού και τα παγκόσμια δημοσιεύματα, γιατί ήταν νέο και εξακολουθεί να είναι νέο, γιατί έχει ταράξει τα νερά στο πώς μπορεί να παρουσιαστεί ένα ελαιόλαδο, να χάσει την έννοιά του ως εμπόρευμα, ως commodity, ως ένα απλό συστατικό για μαγείρεμα, και να πάρει μια περίοπτη θέση στο τραπέζι. Σαν να ήταν ένα ακριβό κρασί ή μια σαμπάνια. Όταν λοιπόν έχεις καινοτομία, όταν έχεις επιμονή και πάθος και ένα συγκεκριμένο όραμα διαχρονικό, πάντα θα έχεις την επιτυχία σε βάθος χρόνου, γιατί εδώ έχουμε και συμβαίνει και μια άλλη παρανόηση στην Ελλάδα, ότι όλα αυτά συμβαίνουν σε μία νύχτα. Δηλαδή και πάθος και επιμονή και καινοτομία να έχεις, σε μία νύχτα έχεις πετύχει. Αυτό δεν συμβαίνει σε μία νύχτα, αυτό είναι λάθος, και είναι λάθος όλου του εκπαιδευτικού μας συστήματος, παύλα οικογενειακού, να το πω έτσι, γιατί δεν είναι μία νύχτα, μπορεί να είναι και 10 χρόνια, μπορεί να είναι και 5 χρόνια και 7 χρόνια, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι δεν γίνεται ούτε σε μία νύχτα ούτε σε ένα χρόνο. Αυτό που απέδειξε ο Γιώργος Κολιόπουλος με την επιτυχία του είναι πως όλα τελικά είναι θέμα marketing. Ένα πολύ καλό ελληνικό λάδι, χάρη στην σωστή συσκευασία αλλά και προώθηση, φτάνει σήμερα στους πλουσιότερους καταναλωτές στον κόσμο. Και εκείνοι πληρώνουν όσο για να το αποκτήσουν. Ζητήθηκε, για να κατανοήσετε τι σημαίνει προστιθέμενη αξία, ένα από τα μπαλέτα στην Αγγλία, λέγεται English National Ballet, ένα από τα 2-3 μπαλέτα της Αγγλίας, κάθε χρόνο κάνει fundraising event για να μπορεί να λειτουργήσει. Μας ζήτησαν λοιπόν ένα μπουκάλι. Αντί για μπουκάλι δώσαμε μια συσκευασία δώρου. Η συσκευασία δώρου είχε 180 ευρώ. Βγήκε στον πληστηριασμό στο Dorchester ενώπιον λόρδων και πριγκίπων, και στον πληστηριασμό κατάφερε να πιάσει την τιμή των 297 λιρών. Σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό για το ελληνικό ελαιόλαδο.